πρόταση της κατασκευής του έργου του υπαίθριου κινηματογράφου στην νεκρή ζώνη Δερίνιας έχει λάβει το πρώτο βραβείο από το Υπουργείο Πολιτισμού της Ιταλίας και έχει ανατεθεί στην καλλιτέχνηδα, στην Ιταλογερμανίδα καλλιτέχνηδα Ρόζα Γκαλπάρπα να δημιουργήσει έναν δικοινοτικό έργο πολιτισμού εντός της νεκρής ζώνης Δερίνιας. Το έργο αναμένεται να τελειώσει αρχές της άνοιξης και ευελπιστούμε ότι η Ρόζα Πάρπα θα βρίσκεται στην Κύπρο, θα είναι μαζί μας κάποιους μήνες για να μας παρουσιάσει το έργο της που αφορά μια ταινία η οποία έχει γυριστεί σε αρχαιολογικούς χώρους της Κύπρου και θα καλεστούν επίσης και Τουρκοκύπροι οι οποίοι θα βρεθούν σε αυτόν τον χώρο μαζί με Ελληνοκύπρους για να παρακολουθήσουν αυτήν την ταινία που όπως είπα αφορά την ιστορία και την αρχαιολογία της Κύπρου. Το έργο του υπαίθριου κινηματογράφου εντός της νεκρής ζώνης Δερίνιας θα παραμείνει για αξιοποίηση και για χρήση από τον Δήμο Δερίνιας και για άλλες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Ο Δήμος Δερίνιας δεν σταματάει τις δράσεις του όσον αφορά την πρόθεση δικοινοτικών έργων, αφού ήδη έχουμε προβεί σε όλες τις απαραίτητες ενέργειες για τη δημιουργία γηπέδων κοινωνικού αθλητισμού ή γηπέδων φούτσαλ εντός της νεκρής ζώνης, δίπλα ακριβώς από το οδόφραμα στη λεωφόρο Αμοχώστου. Δυστυχώς το έργο αυτή τη στιγμή έχει σταματήσει λόγω των περιοριστικών μέτρων αλλά και λόγω του κλεισίματος των οδοφραμάτων και συγκεκριμένα του οδοφράματος στη λεωφόρο Αμοχώστου, αλλά εμείς ο Δήμος Δερίνιας έχουμε προβεί σε όλες τις απαιτούμενες και ενέργειες ούτως ώστε το έργο με την διάνοιξη των οδοφραμάτων και με την άρση των περιοριστικών μέτρων να προωθηθεί και να τελειώσει και αυτόν, συμπληρώνοντας έτσι μαζί με το δικοινοτικό κέντρο Καράζ που βρίσκεται δίπλα ακριβώς από το οδόφραμα της λεωφόρου Αμοχώστου, τρία έργα που έχουν να κάνουν εξ ολοκλήρου με την προώθηση της επαναπροσέγγισης και της επαφής μεταξύ Ελλήνων, Κυπρίων και Τουρκών.